Σήμερα θέλω να σας πω μερικά πράγματα που έχω καταλάβει τον τελευταίο καιρό όσον αφορά το βαθύ ψάρεμα. Η ώρα είναι 5:30 το πρωί. Έχουμε ξεκινήσει για τη Γλίστρα. Θα είμαστε περίπου εκεί σε 6:30, 7 που ξημερώνει θα ξεκινάμε. Σήμερα θέλω να δούμε λίγο το βαθύ ψάρεμα όσον αφορά τα 200 μέτρα και βαθύτερα. Και να σας πω λίγο, μιας και το κάνω τώρα πάνω από 6 χρόνια αυτό το ψάρεμα, να δούμε λίγο τις κατηγορίες που έχω παρατηρήσει ψαριών και είδη ψαρεμάτων μπορεί κάποιος να κάνει εκεί. Θα προσπαθήσουμε να το δείξουμε και στην πράξη λίγο κάποια πράγματα, ό,τι προλάβουμε. Καλημέρα μας. Και καλή βραδιά. Όχι καλή βραδιά. Καλή ψαριά. Το άλλο μην το πεις, αυτό πήγα να σου πω. Όταν άρχεται. Αυτά τα πράγματα δεν γίνονται χωρίς αυτόν εδώ πέρα. Ποιος είναι αυτός? Για πού το βάλατε? Για το δεν βάλε. Γίνεται βαθύ ψάρα. Χωρίς αγγελόπουλο, χωρίς τρέλα. Λέω μας στήσανε γκέτο εδώ πέρα. Καλημέρα. Πώς πάμε? Φίλε, είσαι πολύ πολεμικός, Βλέπεις, με το εργαλείο. Το είδα εδώ, λέω, τι είναι αυτός? Είναι και κουκουλοφόρος, να πούμε έτσι που ήτανε. Λέω, τι στροφή, λέω, αυτά μας εφάνε πριν στρίψουμε. Γύρνα το στο Γιώργο, γύρνα το στο. Θα τους κάνεις ζαχαρούν εκεί. Εγώ δεν πάμε τραγουδείτε. Κρύο αρχικά, το έχουμε. Πάντα πρωί υγρασία. Αλλά από ό,τι βλέπω μπονατσάρα. Και παρόλο που είχε όλες τις μέρες αυτές βροχές και σύννεφα, σήμερα αλλάζει πολύ από ό,τι βλέπω. Έχουμε ωραίο ήλιο, ωραία μέρα. Πάτε το ευχαριστηθούμε. Θα δούμε τι πιάσαμε. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνετε? Οι γατούλες. Ωραία, τώρα η καλύτερη... Είναι η καλύτερη ώρα. Αυτό ακριβώς. Εμένα με ξεκουράζει η θάλασσα. Εντάξει, είναι αυτό, να απολαμβάνουμε την ώρα και το τοπίο. Όλα αυτά Πιο είναι. πολύ αυτό. Και εντάξει, και μπορεί κάτι να συμβεί, οπότε δεν ξέρεις. Στη Λευκάδα που ψάρευα, γιατί ήμουνα και εκεί καμιά δεκαριά χρόνια, ήταν ένας και έβγαζε μόνο χταπόδια. Και μου το λέγανε εκεί. Ρε παιδιά, λέω, τι με νοιάζει εμένα. Αυτός έβγαλε τώρα, θα βγάλω κι εγώ αργότερα. Ναι, ακριβώς. Δεν με νοιάζει αν βγάλει, ας μετράει. βγάλει κι ένα Ακριβώς. καφάσι, τι με νοιάζει εμένα. Να σου πω, εγώ λέω ότι ο καλύτερος από όλους είναι αυτός που πάει και δεν πιάνει τίποτα, αλλά έχει μεγαλύτερη χαρά από αυτό που μπορεί να πιάσει και 2 και 3 και 4. Αλήθεια είναι. Τη χαρά μετράμε. Δεν μετράμε Αλήθεια τα άλλα είναι. πράγματα, δεν μας νοιάζει. Τα ψάρια και όλα αυτά είναι. Τέλος πάντων. Δεν μας νοιάζει αυτό, βασικά. Καλή καρδιά. Ναι. Εγώ θα φύγω σε κάνα μήνα, φεύγω για Κομοτηνή. Και ψάρεμα έχει εκεί. Αν δεν είχε δεν θα πήγαινα. Να πάτε στο καλό, παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ. Εμένα με βολεύουν όλα,
ξεκινήσει. Φύγα. Τι ζούμε εδώ πέρα τώρα. Κοίτα τώρα μια μπαλαδάρα που θα βγει στο δευτερόλεπτο. Σήμερα θέλω να σας πω μερικά πράγματα που έχω καταλάβει τον τελευταίο καιρό όσον αφορά το βαθύ ψάρεμα. Το ψάρεμα, όπως είπαμε, πάνω από τα 200 μέτρα. Ξεκίνησα δειλά να ψαρεύω γιατί λίγο πολύ όλοι έχουμε κάνει μια ρηξία μέχρι τα 200 μέτρα. Είχα πιάσει κάποια φαγκριά έως και τα 250 και όχι ένα ψάρι, έχω πιάσει γύρω στα 5-6 ψάρια. Αλλά γενικά πάντα αυτό το πεδίο το 200 με 250 ήταν κάπως νεκρό. Πέρα από κάποιους βλάχους που τύχαιναν, ήταν ένα πεδίο το οποίο δεν σε ενθαρρύνει να συνεχίσει το βαθύ ψάρεμα. Οπότε ασχολήθηκα και λίγο πιο βαθιά, 350 μέτρα, 360 σε μέρη που ήξερα από τον πατέρα μου πιο παλιά, κάποια μέρη που είχαν μπαλάδες, κάποια που ίσως να κρατάνε βλάχους. Άκουσα, πήρα πληροφορίες, αλλά να σου πω την αλήθεια, τα πιο πολλά πράγματα τα βρήκα μόνος μου. Δηλαδή ένα πράγμα που κάνει τεράστια διαφορά είναι ότι όλα αυτά τα ψάρια που κυνηγάμε σε αυτά τα βάθη θέλουν πολύ σκληρούς βυθούς. Κάτι που σε πολύ απότομα γκρέμια, όταν βρεις 50 να πέφτει 100 μέτρα στα ριχά, δεν θα το κυνηγήσεις ποτέ αυτό το κομμάτι. Αλλά όταν πας πιο βαθιά, στα 400-500, σε να πέσει με 100 μέτρων μπορεί να βρεις πραγματικά πάρα πολύ ωραία ψάρια. Και πολλές φορές έχει σημασία και πού θα ρίξεις. Αν θα πέσει από πάνω, αν θα πέσει ακριβώς στον γκρεμό, αν θα πέσει από κάτω. Ωραία, μου έκανε ένα χτύπημα πολύ δυνατό. Τώρα όσον αφορά αυτά που είπαμε πριν, εγώ κατά κύριο λόγο ήθελα να τα ψαρεύω με slow jigging. Σίγουρα πάντα είναι ένα εργαλείο το νοπό και σου δηλώνει και σου δείχνει τι έχει το κομμάτι και καταλαβαίνεις πολλά πράγματα. Δηλαδή σε ένα κομμάτι που πιάνεις μικρούς μπαλάδες σίγουρα θα έχει, μάλλον και όχι σίγουρα, κατά πάσα πιθανότητα θα έχει και μεγάλους. Σε ένα κομμάτι που πιάνει μια σκορπίνα, κατά πάσα πιθανότητα θα έχει κι άλλες. Οι καθετοί μετά πολλές φορές τζιμπολογάνε τα ψάρια, μπασμώνονται, έρχονται και οι βλάχοι. Θα πιάσει ένα βλάχο. Και όχι μόνο με την καθετή, και μετά σε δεύτερο χρόνο με τον πλάνο. Τώρα, όσον αφορά, θα ήθελα να το χωρίσω σε ζώνες αυτό το ψάρεμα. Θα χωρίζα τη ζώνη 200 με 250 και αυτό γιατί εκεί βρίσκουμε αρκετές σκορπίνες, τις κόκκινες σκορπίνες που μεγαλώνουν αρκετά. Μπαλάδες έως και αρκετά μεγάλους, τους βρίσκει και πιο βαθιά, αλλά είναι ανάλογα την εποχή. Φαγκριά, όχι πολύ μεγάλα, αν και έχω ακούσει για μεγάλα φαγκριά, αλλά ο κανόνας είναι μέχρι 2 κιλά. Αρκετές τούνες, τώρα δεν ξέρω κατά πόσο θα ήθελε κάποιος κάτι τέτοιο, αλλά εμένα με ενοχλεί αρκετά συχνά και δεν τις θέλω στα αγκίστρια. Βλάχους μόνο ήμερους σε αυτή τη ζώνη και ένα ενοχλητικό ψάρι το σκαρμό. Εντάξει, ποιος δεν έχει σπάσει τα νεύρα το σκαρμός. Και άλλο ένα σκορπίδι που είναι άσπρο κόκκινο, λίγο διαφορετικό από τη σκορπίνα. Αυτό όσον αφορά τη ζώνη 200-250, εκεί θα πρότεινα, δεν είναι απαραίτητο να βρούμε μεγάλα κατεβάσματα, σκληρούς βυθούς θέλουμε. Δεν θέλουμε να είναι πολύ κοφτά τα νερά, θέλουμε να έχει μικρά κατεβάσματα, 210 να πέφτει 230. Εκεί είναι κομμάτι που μπορούμε να το προσεγγίσουμε και να καταλάβουμε που πέφτουμε, γιατί δεν είναι πλέον πολύ βαθιά τα μέτρα. Και μπορεί να το ψάξουμε και με πολλούς τρόπους, δηλαδή και με P1,5 και ένα πλάνο 200 γραμμάρια και 210 με μικρά πλανάκια και οποιοδήποτε άλλο να πω, με μια ζώκα βαριά και ούτω καθεξής. Το επόμενο είναι η ζώνη των 250 με 350 θα πω, αυτή τη ζώνη.
η οποία κατά κύριο λόγο έχει μπαλάδες και κάποιο ήμερο βλάχο, σπάνια πιο τους άγριους βλάχους που λέμε. Εγώ θα πω, τα είδη πάντα μου αρέσει να τα λέω με τη λατινική ονομασία, γιατί δεν καταλαβαίνεις αλλιώς ποιο ψάρι είναι, σε κάθε περιοχή το λένε διαφορετικά. Οπότε είναι ο επινέφελος κάνονος, είναι ο ήμερος βλάχος που είναι και συγγενής με το ροφό, και το πολύπλευρο αμερικάνος που είναι ο άγριος βλάχος που ζει στα πιο βαθιά νερά. Ο άγριος βλάχος κατά κανόνα συναντάται πάνω από τα 400 μέτρα βάθος, οπότε ήταν και ένα δύσκολο ψάρι γενικά να το συναντήσει κάποιος σε καλάμι εκτός από μια μπαλαδοκαθετή. Οπότε μέχρι τα 350 εκεί οριακά ξεκινάνε και οι άγριοι βλάχοι, ξεκινάνε οι καθαρομπαλάδες, ξεκινάνε αρκετά οι μεγάλοι μπαλάδες, πιο μεγάλα ψάρια. Δες εδώ δικό σου. Κοίτα μπαλαδάρα. Ευχαριστήθηκε. Μέχρι τη ζώνη 350 μέτρων έχω πιάσει ψάρια μέχρι κοντά 2 κιλά, δηλαδή με 1.700, 1.800. Από εκεί και κάτω έχω πιάσει και πιο μεγάλα ψάρια, δηλαδή έως 2,5 κιλά ψάρι. Οπότε αυτή η ζώνη, ας πούμε, θα το έλεγα ότι είναι λιγότερη βλάχη από τα 250 μέχρι 350 και κυρίως επικεντρωνόμαστε σε μπαλάδες. Εννοείται πως ενοχλούν οι τόνοι, κάποια κοκάλια που πιάνονται συχνά πυκνά, σαβρίδια, κοκάλια εμείς τα λέμε εδώ. Αυτό εγώ το ψαρεύω στο 250 με 350, κυρίως περισσότερο το έχουμε ψαρέψει με καθετή. Τώρα για να δουλέψει πλάνο εκεί θα παίξει λίγο πιο χοντρά εργαλεία, δηλαδή πάμε σε ένα πεδίο και σε πλάνους από 300 γραμμάρια και πάνω. Με ένα σωστό καλάμι, αν θες να κάνεις γρήγορες κινήσεις και διάφορες κινήσεις, ποικιλία κινήσεων, πάντα θέλω να υπολογίσουμε ότι χρειαζόμαστε ένα καλάμι που να δουλεύει τα διπλάσια γραμμάρια του πλάνου. Δηλαδή περίπου, αν δούλευα 300 γραμμάρια πλάνο, θέλω ένα καλάμι τουλάχιστον να είναι max 550 γραμμάρια τουλάχιστον. Αν θέλω να κάνω πολλές κινήσεις, αν θέλω απλά να δουλεύω αργά και να με βοηθάει το καλάμι μου, μπορώ να δουλέψω και πιο λίγα γραμμάρια. Με ένα 400, max 400 καλάμι μπορώ να δουλέψω ένα 300 πλάνο. Τώρα, όσον αφορά την επόμενη ζώνη που είπαμε πριν, που έχει και νομίζω το μεγαλύτερο νόημα να επικεντρωθεί κάποιος, είναι πολύ μεγαλύτερες απαιτήσεις εξοπλισμού και το καταλαβαίνω ότι είναι αρκετά πιο δύσκολο να ασχοληθεί κάποιος, αλλά σίγουρα είναι μια ζώνη θησαυρός. Και σίγουρα πιθανολογώ ότι σε πολλά μέρη της Ελλάδας δεν υπάρχει δυνατότητα κάποιος να πει 400 μέτρα, πρέπει να κάνει αρκετά μεγάλες αποστάσεις. Όπως μιλάμε αρκετά παιδιά και μου λένε, εγώ για να πάω στα μέτρα πρέπει να κάνω 30 μίλια, 40 μίλια. Και εμείς τόσα κάνουμε. Αν βάζεις δηλαδή ότι ερχόμαστε στην άλλη άκρη της Κρήτης, μία ώρα με το αυτοκίνητο, 20 μίλια με το σκάφος, και αν φύγουμε από το μέρος που είμαστε εκεί και δίπλα στο σπίτι μου, πρέπει να κάνω τουλάχιστον, για να βρω τέτοια μέτρα, 40 μίλια αντίστοιχα. Οπότε δεν νομίζω ότι είναι για κάποιον δύσκολο να το κάνει, αρκεί να το θέλει πολύ και να θέλει να ανακαλύψει αυτή τη ζώνη. Το δύσκολο είναι να καταλάβεις τι εξοπλισμό χρειάζεσαι. Σίγουρα μία καθετή θα σου δώσει πληροφορίες, σίγουρα θα σου δώσει κάποια πράγματα, αλλά σαν τη χαρά που έχεις θα σου χτυπάει ένας βλάχος ένα τεχνητό, νομίζω είναι το κάτι άλλο. Και το δύσκολο κομμάτι είναι να καταλάβουμε πώς πρέπει να ψαρέψουμε το κομμάτι, πού πέφτουμε, πού είναι, γιατί πλέον έχουμε ένα πολύ μεγάλο κόνο και δεν ξέρεις πού βρίσκεσαι. Μπορεί να είσαι στα 600 μέτρα βάθος στο πέσιμο και να σου δείχνει 400 μέτρα, να ρίχνεις και να αφήνεις 700 μέτρα νήμα. Είναι αρκετά δύσκολο όλα αυτά. Προσπαθώ και εγώ λίγο να τα βάλω σε μία, να τα βάλω όλα στην εξίσωση και να υπάρχουν πολύ λίγες απορίες, αλλά και εγώ κάθε μέρα μαθαίνω ακόμα. Δηλαδή 2 χρόνια τώρα περίπου το κάνω επιτυχημένα αυτό το ψάρεμα, επιτυχημένα έχοντας πιάσει κάποια ψάρια, έχω καταλάβει τι γίνεται, τι θέλουν τα ψάρια. Και προσπαθώ λίγο αυτό να το μεταφέρω μέσα από κάποιες εικόνες των ψαρεμάτων μου, απλά δεν νομίζω ότι μπορώ να πω πολλά πράγματα. Αυτό που μπορώ να πω είναι σίγουρα ότι είναι ένα ψάρεμα που εμένα με εντυπωσιάζει πάρα πολύ. Ένα ψάρεμα που έχει ανακαλύψει καινούργια είδη, ας πούμε. Έχω δει ένα που έμοιαζε με κάθαρο μπαλά, σαν μεδοσοφάγο. Μεδοσοφάγο το λένε. Τελευταία έχω πιάσει αρκετούς βάτους, που είναι σπάνιο δηλαδή για καλάμι. Δεν ξέρω και αν έχω πιαστεί στη Μεσόγειο κάπου αυτά τα ψάρια. Μακριά πάλι καλά παιδί ότι βάρει. Είναι σίγουρα πολύ πιο κουραστικό, γι' αυτό είναι ψάρεμα της παρέας. Εντάξει, όσον αφορά την καθετή είναι χαλαρό, έτσι, το ανάποδο. Είναι που έλεγε και ένας φίλος, τέντα και μπύρα. Ψάρεμα τέντας και μπύρας. Αυτά, αλλά νομίζω ότι ανακαλύψει ένα τεράστιο πεδίο καινούριο και
σου δημιουργεί πραγματικά μια καινούργια οπτική για τη θάλασσα. Και νομίζω ότι εκεί είναι ένα ψάρεμα που, εντάξει, είναι τελείως απονήρευτα τα ψάρια στους πλάνους και στα τεχνητά, αλλά νομίζω ότι είναι ένα ψάρεμα που θα απασχολήσει πολλούς από εμάς στο μέλλον. Και... Κοίτα, πέρχεται πάνω. Αυτό δεν είναι σκαθαρό μπαλάκι, παιδιά. Φίλε, αυτό είναι τόνος. Και να σας πω την αλήθεια, πάντα μ' άρεσε να βλέπω από την αρχή και να είμαι από τους πρώτους που κάνει κάποια πράγματα. Δηλαδή, όπως έρχεται ένα καλαμαράκι το ξύπι το Εύω, προτιμώ να είμαι ο πρώτος που το ψαρεύει, γιατί ξέρω ότι ίσως αυτό το δόλωμα είναι. Σε αυτά τα ψάρια είναι απονήρευτα σε αυτό το δόλωμα. Μπορεί να έχουν δει ένα άλλο καλαμάρι, αλλά το καινούριο πιθανόν να το φάνε πολύ πιο εύκολα. Άρα αυτό που κάνω είναι τι? Πάντα μου αρέσει να είμαι ο πρώτος που ψαρεύει κάπου κάτι. Άρα θεωρώ ότι καλό είναι κάποιοι που σκέφτονται να το ξεκινήσουν και αν θα το ξεκινήσουν στο μέλλον. Νομίζω ότι είναι η ώρα κάπως να το ξεκινήσουμε. Ήρθε από τα 450, κάτι τσιμπούσανε μπαλάκι, ξαφνικά χαλάρωσε τελείως και πήγαινε προς τα πάνω. Τραβάμε γρήγορα, κάποια στιγμή χαλαρώνει τελείως και λέω μάλλον τα άκοψε, κάτι έγινε. Τελείως χαλαρό και με το που βάζω γκάζι πάλι βάρη. Και ήρθε μέχρι τα 170 μόνη της και τώρα έχει σταματήσει ξανά στα 300. Και 99,9% είναι τούνα. Γιατί τέτοια πάνω κάτω δεν τα κάνει άλλο ψάρι. Ωστόσο, εντάξει, έχω πιάσει αρκετούς βλάχους με αυτή την καθετή. Αλλά αυτό είναι πραγματικά ένα πολύ καλό τεστ τώρα. Αυτό το ψάρι, γιατί έχει παραμανίτσες. Τα αγκίστρια είναι, έβαλα 3-0 γιατί ήθελα πιο πολύ μπαλάδες. Οπότε είναι και μικρά τα αγκιστράκια. Τα παράμαλα είναι τα 60. Είναι ένα ωραίο τεστ για να δούμε τι γίνεται, ρε παιδί μου. Πλάκα τώρα. Κοίτα τώρα εδώ παραβολή στο καλάμι. Φεύγει από κάτω το ψάρι. Κοίτα εδώ πώς δουλεύει το καλάμι τώρα, έτσι. Εντάξει, όνειρο, έτσι. Δηλαδή μόνο να το χαζεύεις, τίποτα άλλο. Γι' αυτό λέω τα κάνει τα λεφτά του. Πέρα από την πληροφορία που σου δίνει και στις μεγάλες μάχες δίνει και την ελαστικότητα. Κοίτα τώρα τελείως παραβιασμένη γωνία, έτσι, και με τόνο, P4 και τέτοια. Τώρα τα τυχερά, ενώ παλαιό με την τούνα, βρήκαμε αυτό το κομμάτι που είναι πέσιμο και είναι 450 και πέφτει 550. Ένα από τα πολύ υποψήφια σημεία για να κάνει κάποιο slow, ειδικά στα μέτρα στη ζώνη των 400-600. Γιατί αυτή τη ζώνη τη βάζω λίγο πάνω κάτω μαζί. Αδερφέ, λέξαμε τώρα, δεν ξέρω. Εδώ, ο καπετάνιος τα ξέρει αυτά καλύτερα να στα πει. Πάντως, το βλέπω λίγο δύσκολο γενικά. Θα πάρει ώρα. Έχει πάρει ήδη ώρα και έχει ακόμα. Από ό,τι βλέπω δεν ξεκολλάει. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι έχουμε ακόμα μέλλον. Δηλαδή σίγουρα μια μισή ωρίτσα. Αλλά είμαι σίγουρος ότι αυτό που θα δούμε δεν το περιμέναμε. Μπορεί να είναι προς καλό. Δηλαδή θα δούμε ένα ψάρι που θα λέμε τι ψάρι είναι αυτό. Αλλά μπορεί να έχουμε βγάλει και κάτι άλλο. Ας έρνουμε κανένα βράχο τόση ώρα. Όχι, πιστεύω ότι θα το βγάλουμε το ψάρι. Θέλει υπομονή, Είναι μεγάλο και είναι δυνατό. Κατά τα άλλα, γεωθεραπεία, φίλε, έχω κάτσει εδώ πέρα με το καπελάκι μου, made in Algeria. Και απολαμβάνουμε τη φύση. Μας έχει κάνει και ωραία μέρα. Λίγο φούσκο έχει, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, ξεκίνησε το ψάρι να ανεβαίνει. Πιστεύω ότι τόση ώρα το ψάρι ήταν ψόφιο και ήταν στο βυθό κάτω. Και γι' αυτό δεν μπορούσαμε να το φέρουμε. Και τώρα έχει αρχίσει και ανεβαίνει σταθερά και αργά. Το έχουμε πάει στα 4,80 και έρχεται. Εκτός λέει και αν πήγε, λέει, ήταν πανέξυπνο ψάρι και όπως κάνουν στα καρτούν. Πήγε, έβαλε μπότα, έκανε έτσι και να μας έχει βάλει τώρα, λέει, μια τεράστια πέτρα αυτός. Δεν ξέρω, ακόμα δεν φαίνεται, ρε. Απλά κι άνοιξε λίγο. Δεν σου φαίνεται για τούνα. Τούνα ψόφια είναι μπλεγμένη που είπαμε. Κοίτα εδώ. Θες τραβήξω?
Μιλάμε. Γιώργο, να τραβήξω ή όχι? Τι, Μανιβέλα. κάτσε, όχι, περίμενε. Εντάξει, σιγά τους. Γάτσε. Μπράβο. Άντε ρε παιδί. Σόφια, μπερδεμένη με την καθετή. Κοίτα εδώ πως έχει πλέξει. Και άντε τράβασε να τη σηκώσει αυτό που σ' άρεσε. Για κάτσε να πει. Χαλάρωσε, Γιώργη. Χαλάρωσε. Έχει και ψάρι από κάτω, για να δεις. Τι έχουμε εδώ? Ψόφιση καημένη τούνα. Θα την ελευθερώναμε γιατί δεν επιτρέπει να πιάνεις. Αλλά τώρα θα τη φάμε υποχρεωτικά. Γιατί κοίταξε, μιλάμε, έχει πιαστεί παντού, έτσι. Στην ουρά εδώ μπερδεύτηκε. Και το πιο καλό είναι ότι είχα ένα αγκιστράκι 5-0 στο τέρμα πάνω και τα υπόλοιπα είναι 3-0. Και πιάστηκε ρε φίλε, κοίτα εδώ. Τυλίχθηκε το αγκίστη να την κρατήσει στην ουρά. Το άλλο αγκιστράκι εδώ. Και έχει πιαστεί εδώ και δεν φεύγει κιόλας, Βέβαια είναι κόκαλο το ψάρι, έτσι. Τώρα αυτό θα το κάνουμε vacuum, όχι για να το αποθηκεύσουμε, αλλά για να το μαγειρέψουμε όπως πρέπει. Σ' άρεσε ο ήχος? Βάζουμε το καρότο στο ψήσιμο. Γιατί πολύ ζώρικο. Η ανάμνηση, βοήθεια στο φαΐ. Ωραία, δεν είναι σαν Όπα. Είναι κομματάκια που δεν τα χρειαζόμαστε. Το βάλω? Μην το καταλάβεις. Εντάξει, φοβήσου τώρα. Καταβούληση. Τι περιμένουμε τόσο εδώ πέρα? Ρε κουμπάρε. Άκρη. Είμαστε έτοιμοι. Και τον τόνο τον τρώμε όπως πρέπει και τα μαγαρόνι επίσης. Τώρα είναι ωραίο, ας το πει η Αλεξάνδρα, που το κάνει. Έλα εδώ Αλεξάνδρα, γρήγορα. Μπράβο
Μπράβο, Γιώργη μου. Παιδιά, καλή όρεξη. Ευχαριστούμε πολύ. Και την άλλη με το καλό.